Σκαπτικά μηχανήματα επιχειρούν στο μετόχι του Αγίου Διονυσίου στη Ζάκυνθο. Λόγω της ισχυρής νεροποντής κατέρευσε τμήμα αποτυχίως στην επαρχιακή οδό Ζακύνθου Καλαμακίου, με αποτέλεσμα να κλείσει τμήμα του δρόμου. Στο χωριό Μαχαιράδο της Ζακύνθου απεγκλωβίστηκαν 4 άτομα από αυτοκίνητο. Χρειάστηκε επέμβαση πυροσβεστικών δυνάμεων, ενώ όσοι βρίσκονταν μέσα στο αυτοκίνητο ευτυχώς δεν κινδύνευσαν. Και στο Αργοστόλι αρκετοί δρόμοι μετατράπηκαν σε ποτάμια λόγω του μεγάλου όγκου νερού που έπεσε στην περιοχή σε σύντομο χρονικό διάστημα. Η θάλασσα βγήκε στη στεριά στους Παξούς. Μάλιστα, αρκετοί επιχειρηματίες χρειάστηκε να βγάλουν τα νερά από τα μαγαζιά τους με ό,τι μέσο διέθεταν. Προβλήματα όμως υπήρξαν και σε άλλες περιοχές Δυτικής Ελλάδας. Στην Κέρκυρα πλημμύρισε ο δρόμος προς το αεροδρόμιο. Σύμφωνα με την πυροσβεστική, σημειώθηκαν πτώσεις κλαδιών, ενώ άνδρες υπηρεσίας προχώρησαν σε άντληση υδάτων από ξενοδοχείο στην περιοχή της Μεσογγύης. Λόγω των ισχυρών φαινομένων που έπληξαν αρκετές περιοχές Δυτικής Ελλάδας κατά τη διάρκεια της νύχτας, αρκετές περιοχές έμειναν χωρίς ρεύμα για αρκετή ώρα. Ενώ έντονα ήταν τα φαινόμενα και στην υπηρετική χώρα, καθώς ισχυρές καταιγίδες έπληξαν την Ιγουμενίτσα, την Πάργα και την Άρτα. Το απόγευμα της Δευτέρας, στα κινητά των κατοίκων της Δυτικής Ελλάδας και της Πελοποννήσου, είχε σε προειδοποιητικό μήνυμα μέσω του 112.